Καλώς τους. Έχουμε βίντεο. Λοιπόν, το Samsung Galaxy S25 Ultra είναι εδώ. Με μέτριες βελτιώσεις στο υλικό, που έτσι κι αλλιώς ήταν κορυφαίο, αλλά ένα νέο τεράστιο αριθμό δυνατοτήτων στο εσωτερικό του. Με την υψηλή τιμή εκκίνησης των 1.499 ευρώ, το S25 Ultra δεν είναι για όλους, αλλά το μείγμα κορυφαίου υλικού, προηγμένου λογισμικού AI και ενσωματωμένης γραφίδας του δίνει το προβάδισμα απέναντι στο Galaxy S25 των 949 ευρώ και το S25 Plus των 1.099 ευρώ, ώστε να αντιπροσωπεύει την απόλυτη ναυαρχίδα των τηλεφώνων Android στις αρχές του 2025. Πάμε να το δούμε. Ας μιλήσουμε λίγο για το σχεδιασμό. Το Samsung Galaxy S25 Ultra είναι το μεγαλύτερο και ακριβότερο μοντέλο της σειράς Galaxy S25. Φέτος το Ultra πετάει από πάνω του τις αιχμηρές τετραγωνισμένες άκρες του για χάρη των νέων στρογγυλεμένων. Αυτό παιδιά το κάνει να μοιάζει περισσότερο με τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας Galaxy S παρά με ένα ανακατασκευασμένο Galaxy Note, από το οποίο μέχρι τώρα αντλούσε τις βασικές επιρροές του σχεδιασμού του. Είναι το μοναδικό Galaxy S που περιλαμβάνει το S Pen, γεγονός που το καθιστά ιδιαίτερα ελκυστικό για αυτούς που το χρειάζονται και αυτούς που μπορούν να δουλέψουν, γιατί κακά τα ψέματα είναι κάτι ιδιαίτερο. Με διαστάσεις 162,8 επί 77,6 και 8,2 χιλιοστά πάχος και βάρος 218 γραμμάρια, το S25 Ultra είναι μικρότερο και πιο ελαφρύ από τον προκάτοχό του, το S24 Ultra. Παρ' όλα αυτά, αν το μέγεθος σας φαίνεται μεγάλο, μπορείτε να στραφείτε στο Galaxy S25 Plus, το οποίο προσφέρει πολλά από τα ίδια χαρακτηριστικά σε ελαφρώς μικρότερες διαστάσεις. Εδώ πρέπει να πούμε ότι το νέο μοντέλο για το οποίο μιλήσαμε και στο προηγούμενο μας βίντεο τελικά δεν λέγεται Slim, αλλά η Samsung αποφάσισε να το πει Edge. Το έχουμε ξαναδεί αυτό το όνομα και θα αφορά τη Slim έκδοση στην ουσία της ναυαρχίδας. Είναι αυτό που λέγαμε στο προηγούμενο βίντεο. Το Ultra, λοιπόν, παιδιά, για να επανέλθουμε, είναι το μοναδικό μοντέλο S25 με πλαίσιο τιτανίου και το νέο προστατευτικό γυαλί Corning Gorilla Armor 2, αν το λέω σωστά. Η Samsung λέει ότι αυτό το πάνελ αντιστέκεται στα σπασίματα κατά περίπου 30-29%, καλύτερα από τον Gorilla Armor της πρώτης γενιάς που φορούσε το 24 Ultra. Το μπροστινό γυαλί είναι επίσης αντιανακλαστικό. Η Samsung εντωμεταξύ επιμένει στο γυαλί Corning Gorilla Glass Victus 2 για να καλύψει το πίσω πάνελ. Το S25 και το S25 Plus χρησιμοποιούν πλαίσια αλουμινίου και γυάλινα πάνελ Victus 2. Όπως κάθε μοντέλο της σειράς S25 και S24, το S25 Ultra έχει πιστοποίηση IP68, που σημαίνει ότι η σκόνη και το νερό δεν αποτελούν πρόβλημα. Αντέχει περίπου μισή ώρα σε βάθος 1,5 μέτρο. Αυτό είναι πρωτότυπο για τηλέφωνα αυτής της υψηλής ποιότητας. Το iPhone 16 Pro Max και το Pixel 9 Pro XL έχουν την ίδια ακριβώς βαθμολογία. Φίλος μου, να σας πω την αλήθεια, έκανε μπάνιο με το iPhone, οπότε μάλλον αντέχει. Η Samsung εντωμεταξύ δεν άλλαξε το σχεδιασμό της κάμερας στο πίσω μέρος, η οποία περιλαμβάνει 4 στρογγυλούς φακούς, ένα κουμπί αυξομοίωσης έντασης του ήχου και ένα κουμπί λειτουργίας βρίσκονται στο δεξί άκρο, ενώ μόνο οι γραμμές κεραίας κοσμούν το αριστερό άκρο της συσκευής. Δύο μικρές οπές μικροφόνου είναι ορατές στην επάνω άκρη. Στο κάτω άκρο στεγάζεται μια γραφίδα S Pen, μια σχεσμή ηχείου, μια θύρα USB-C version 3.2 και μια θήκη για την κάρτα SIM. Το τηλέφωνο δεν υποστηρίζει επεκτάσιμο αποθηκευτικό χώρο και δεν περιλαμβάνει υποδοχή ακουστικών. Οι συσκευές Samsung συνήθως ξεχωρίζουν για το φινίρισμά τους και την κορυφαία ποιότητα κατασκευής τους. Νιώθεις ότι κρατάς στα χέρια σου κάτι πραγματικά premium και κάτι πολύ ακριβό, όπως και είναι. Πάμε στα χρώματα τώρα. Παιδιά, το 25 Ultra είναι διαθέσιμο σε Titanium Black, Titanium Grey, Titanium Silver Blue ή Titanium White Silver. Τα χρώματα είναι ορατά μόνο στο πίσω γυαλί, με ένα περιμετρικό πλαίσιο χρωμίου. Αυτά τα χρώματα είναι συνηθισμένα. Μου λείπουν οι πιο τολμηρές χρωματικές επιλογές του Orange και Violet του S24 Ultra, για να σας πω την αλήθεια, αλλά τι μπορείς να κάνεις. Το S Pen εντωμεταξύ ταιριάζει απόλυτα με το χρώμα του πίσω γυαλιού. Το S25 Ultra διαθέτει αισθητήρα δακτυλικών αποτυπωμάτων υπερήχων κάτω από το γυαλί της οθόνης, ο οποίος είναι η πιο ασφαλής μέθοδος βιομετρικού ελέγχου ταυτότητας. Ο αισθητήρας λειτουργεί γρήγορα και με συνέπεια. Διατίθεται και ξεκλείδωμα προσώπου, αλλά δεν είναι αρκετά ασφαλές για ευαίσθητες εφαρμογές όπως οι τραπεζικές συναλλαγές. Η Apple και η Google έχουν συμπεριλάβει ασφαλή έλεγχο ταυτότητας προσώπου στα τηλέφωνά τους εδώ και αρκετές γενιές. Να πούμε λίγο πράγματα για την οθόνη. Η οθόνη. Πόσο με έχουν λείψει τα Android στο θέμα της οθόνης, παιδιά. Στο 25 λοιπόν είναι μεγαλύτερη και πιο καθηλωτική από ποτέ, με τις στρογγυλεμένες γωνίες και το στενότερο σώμα του που το κάνουν πιο εύχριστο από τα προηγούμενα. Κάθε οθόνη στη σειρά Samsung S25 διαθέτει μεταβλητό ρυθμό ανανέωσης έως 120 Hz και μέγιστη φωτεινότητα 2600 nits. Πολύ καλό. Το S25 Ultra έχει μια οθόνη 6,9 inch LTPO Dynamic AMOLED με ανάλυση
3120x1440, η οποία είναι μια αύξηση μεγέθους κατά 0,1 inches από την οθόνη του 24 Ultra που είχε μια οθόνη 6,8 inch. Οι υπόλοιπες προδιαγραφές είναι πανομοιότυπες. Η Samsung μειώνει το πάχος των bezels του S25 Ultra κατά 15%, οπότε η πρόσωψη του τηλεφώνου καταλαμβάνει περισσότερο χώρο σχεδόν εξ ολοκλήρου όλη την οθόνη. Το Galaxy S25 Plus έχει λίγο μικρότερη οθόνη, 6,7 inch, αλλά την ίδια ανάλυση και τα ίδια χαρακτηριστικά με το S25 Ultra. Εν τω μεταξύ, το βασικό S25 διαθέτει μια οθόνη 6,2 inch με χαμηλότερη ανάλυση 2340x1080. Για λόγους αναφοράς και σύγκρισης, το iPhone 16 Pro Max έχει οθόνη 6,9 inch με 2868x1320, ρυθμό ανανέωσης 120 Hz και μέγιστη φωτεινότητα 2000 nits. Ενώ το Pixel 9 Pro XL, λίγο κατά ψέματα παιδιά, είναι και οι μεγαλύτεροι ανταγωνιστές, έχει οθόνη 6,8 inch με 2992x1334 pixel, ρυθμό ανανέωσης 120 Hz και αυτό και μέγιστη φωτεινότητα τα 3000 nits. Ίσως αυτή να είναι και η μόνη διαφορά τους από τα 2,5 στα 3000 nits. Εγώ θεωρώ προσωπικά την οθόνη του S25 Ultra πανέμορφη, με τρομερές λεπτομέρειες και πραγματικά smooth απόδοση. Η αντιανακλαστική επίστρωση και η απίστευτη φωτεινότητα βοηθούν πάρα πολύ στην αντανάκλαση, κάνοντας την ευδιάκριτη ακόμα και απέναντι στον ήλιο. Να πούμε λίγο για το S Pen. Το S Pen, παιδιά, μπαίνει αριστερά και κάτω από το τηλέφωνο, σπρώχνοντας τη γραφίδα προς τα μέσα, πετάγεται ελαφρώς προς τα έξω για να μπορείτε να την πιάσετε. Το φετινό S Pen δεν υποστηρίζει πλέον Bluetooth, οπότε δεν μπορεί να εκτελέσει Air Actions, όλα αυτά που βλέπαμε στο προηγούμενο. Η Samsung λέει ότι λιγότερο από το 1% των χρηστών της χρησιμοποίησε τις Air Actions και η πλειοψηφία αυτού του 1% το έκανε ως απομακρυσμένο κλίστρο για την κάμερα. Οπότε, κατά τα άλλα, το S Pen έχει την ίδια αίσθηση και λειτουργία με την προηγούμενη έκδοση. Η ευαισθησία πίεσης εξακολουθεί να υποστηρίζει έως και 4096 επίπεδα. Η Samsung λέει ότι η παλιά γραφίδα με τη δυνατότητα Bluetooth δεν λειτουργεί στο S25 Ultra, οπότε δεν μπορείτε να προσθέσετε αναδρομικά Air Action στο τηλέφωνο. Τώρα, όσον αφορά τη δύναμη της συσκευής, με τον επεξεργαστή Snapdragon 8 Elite for Galaxy συγκεκριμένα της Qualcomm, το S25 Ultra προσφέρει εξαιρετικά ομαλές επιδόσεις και τις πιο εντυπωσιακές λειτουργίες AI που έχουμε δει σε τηλέφωνο μέχρι στιγμής. Το chip συναντάται και στις τρεις εκδόσεις και τα τρία S25 έχουν το ίδιο chip. Οι παλιότερες εκδόσεις των επεξεργαστών for Galaxy ήταν απλώς overclocking εκδόσεις του τυπικού chip της Qualcomm. Το φετινό μοντέλο λένε ότι περιλαμβάνει έναν προσαρμοσμένο επεξεργαστή εφαρμογών που επιτρέπει στη σειρά S25 να εκτελεί περισσότερες λειτουργίες AI απευθείας στο τηλέφωνο. Η Samsung ισχυρίζεται ότι το chip έχει 40% καλύτερη απόδοση για τη μονάδα της NPU, 37% αύξηση στη CPU και 30% αύξηση στην απόδοση της GPU. Η Samsung έχει επίσης αυξήσει το μέγεθος του θαλάμου ατμών κατά 40% σε σύγκριση με το S24 Ultra, το οποίο στην ουσία δημιουργεί περισσότερο χώρο και βοηθά στην ψήξη και την απόδοση και στη μακροζωία του επεξεργαστή. Αξίζει να αναφέρουμε ότι και τα 3 S25 έχουν 12 GB μνήμης RAM LPDDR5X, αν το θυμάμαι σωστά, πράγμα που σημαίνει ότι δεν υπάρχει αύξηση σε σχέση με το προηγούμενο μοντέλο. Ενώ τα 12 GB ακούγονται ωραία, οι φθηνότεροι ανταγωνιστές διατίθενται στην αγορά με περισσότερη μνήμη, με αποκορύφωμα τα 24 GB. Στο Geekbench 6, το οποίο μετρά την ακατέργαστη υπολογιστική ισχύ, το S25 Ultra ξεπερνά σχεδόν κάθε τηλέφωνο τόσο στις δοκιμές ενός πυρήνα, όσο και στις δοκιμές πολλαπλών πυρήνων. Μοναδική εξαίρεση αποτελεί το iPhone 16 Pro Max, το οποίο περνάει οριακά το S25 Ultra με ελάχιστους πόντους. Τώρα στο θέμα που μας ενδιαφέρει πιο πολύ και ως κανάλι, κάμερες. Παιδιά, το Galaxy S25 Ultra έρχεται με μια κάμερα 200 MP με f1.7 με οπτική σταθεροποίηση εικόνας OIS και πεδίο 85 μοιρών. Έναν τηλεφακό 50 MP f3.4 πάλι με OIS, σταθεροποίηση δηλαδή και αυτός, με οπτικό zoom 5 και πεδίο 22 μοιρών. Έναν τηλεφακό 10 MP f2.4 πάλι με σταθεροποίηση, με οπτικό zoom 3x και οπτικό πεδίο 36 μοιρών. Το οπτικό πεδίο να πούμε ότι είναι το πόσο wide μπορεί να είναι το πλάνος. Οι μοίρες κατά τις οποίες βλέπει η κάμερα. Okay. Οι κάμερες αυτές υπήρχαν και στο 24 Ultra. Το upgrade εδώ είναι η νέα Ultra Wide κάμερα 50 MP με f-stop 1.9 με 120 μοίρες, πραγματικά wide, η οποία έχει διαφορά με την υπερβρυγόνια κάμερα των 12 MP το S24 Ultra. Εδώ, παιδιά, δεν μιλάμε μόνο για φωτογραφίες υψηλότερης ανάλυσης, αλλά και για μια λειτουργία μάκρο υψηλής ανάλυσης για λεπτομερέστατα κοντινά πλάνα. Η ποιότητα του βίντεο τώρα έχει να κάνει με την ανάλυση που επιλέγουμε. Για πρώτη φορά σε τηλέφωνο Galaxy έχει μπει για το βίντεο η δυνατότητα να τραβήξουμε πλάνα σε log, η οποία είναι μια επαγγελματική στην ουσία ρύθμιση που επιτρέπει να επεξεργαζόμαστε την εικόνα στο έπακρο. Αυτή η προσθήκη φέρνει το S25 Ultra στην ουσία σε πιο ισότιμη θέση με το 16 Pro της Apple και με το Pixel 9 Pro όσον αφορά τη λήψη βίντεο υψηλής ποιότητας. Στον ήχο τώρα, η ποιότητα των κλείσεων του S25 Ultra είναι πάρα πολύ καλή. Το τηλέφωνο κάνει καλή δουλειά στο κομμάτι του noise cancellation. Το ηχείο ακρόασης είναι επίσης δυνατό και καθαρό. Υπάρχουν δύο ηχεία
για την αναπαραγωγή των πολυμέσων, το ακουστικό κοντά στο επάνω μέρος και το ηχείο στο κάτω μέρος. Τα ίδια περίπου με το S24 Ultra ισχύουν και στο S25 Ultra στο κομμάτι της μπαταρίας. Δεν άλλαξαν και πολλά. Και δεν χρειάζεται άλλωστε. Το S25 Ultra διαθέτει μια μπαταρία 5.000 mAh με δυνατότητα φόρτισης στα 45W μέσω καλωδίου ή 15W ασύρματα, όπως ακριβώς και στο 24 Ultra. Η αντίστροφη ασύρματη φόρτιση είναι διαθέσιμη με μια μικρή ισχύ των 4,5W. Η Samsung δεν περιλαμβάνει φορτιστή στο κουτί, κακό, οπότε θα πρέπει, όπως καταλαβαίνετε, να προμηθευτείτε δικό σας φορτιστή. Σε δοκιμές που έγιναν, φορτίστηκε μέσω ενός φορτιστή 45W από εντελώς εξατλημένη κατάσταση και έφτασε στο 35% σε 15 λεπτά και στο 64% σε ακριβώς μισή ώρα. Η πλήρης φόρτιση διήρκησε 65 λεπτά, δηλαδή 15 λεπτά πιο γρήγορα από το χρόνο φόρτισης του S24 Ultra. Βέβαια, εδώ αξίζει να πούμε ότι υπάρχουν τηλέφωνα Android που εδώ και κάποια χρόνια έχουν ανέβει πολύ πάνω από τα 45W. Για παράδειγμα, το Red Magic 10 Pro υποστηρίζει φόρτιση έως 100W και συνοδεύεται από ένα φορτιστή 80W στη συσκευασία μέσα. 36 λεπτά για πλήρη φόρτιση. Το OnePlus 13, δεύτερο παράδειγμα, χρειάζεται 40 λεπτά και έχει μέσα δικό του φορτιστή 80W. Θα ήθελα να δω δηλαδή τη Samsung να ανεβάζει λίγο το παιχνίδι της, ειδικά από τη στιγμή που η διάρκεια ζωής της μπαταρίας δεν βελτιώθηκε πολύ. Το τηλέφωνο υποστηρίζει το πιο πρόσφατο πρότυπο ασύρματης φόρτισης QI2, κατά κάποιο τρόπο. Το QI2 είναι ουσιαστικά το MagSafe για συσκευές Android. Χρησιμοποιεί μαγνήτες για να βοηθήσει το τηλέφωνό σας και την επιφάνεια φόρτισης να ευθυγραμμιστούν σωστά, ώστε το τηλέφωνο να φορτίζει πραγματικά. Η Samsung δήλωσε ότι δεν ήθελε να προσθέσει το πάχος και το βάρος των μαγνητών στη συσκευή, αλλά το 25 Ultra είναι QI2 ready στην ουσία, με την έννοια ότι είναι συμβατό με μαγνητισμένες θήκες για χρήση με φορτιστές QI2. Με απλά λόγια, θα πρέπει να αγοράσετε ξεχωριστά μια τέτοια θήκη. Τώρα, συνδεσιμότητα. Το S25 Ultra υποστηρίζει 5G, Wi-Fi 7, NFC, Bluetooth 5.3. Μπορεί να χρησιμοποιήσει μια φυσική κάρτα SIM και μια eSIM. Στο δίκτυο 5G της T-Mobile στη Νέα Υόρκη, σε δοκιμή που έγινε, το S25 Ultra πέτυχε μέγιστες ταχύτητες 533 Mbps για τη λήψη και upload 59,3 στις δοκιμές. Τώρα, όσον αφορά το λογισμικό, παιδιά, το Galaxy S25 Ultra έρχεται με το Android 15 και το ανασχεδιασμένο One UI 7 της Samsung με έξτρα νέες λειτουργίες. Πολλές έξτρα λειτουργίες. Η Samsung μας λέει ότι θα παρέχει 7 γενιές ενημερώσεων λογισμικού συστήματος και 7 χρόνια patches ασφαλείας. Αυτή είναι η μεγαλύτερη περίοδος δέσμευσης για οποιοδήποτε τηλέφωνο Android εκτός από τα τελευταία pixels της Google. Με το One UI 7 η Samsung απλοποιεί την AI στο τηλέφωνο. Πάμε τώρα σε μια άλλη λειτουργία η οποία εμένα μου άρεσε πολύ. Το Circle του Search σας επιτρέπει ήδη να αναγνωρίζετε κείμενο και εικόνες στην οθόνη σας. Τώρα μπορεί επίσης να πραγματοποιεί αναζητήσεις για τον ήχο μέσα στο βίντεο. Είναι στην ουσία μια μηχανή αναζήτησης ήχου μέσα σε ένα ολόκληρο βίντεο. Το Audio Eraser είναι ένα ακόμη στην εφαρμογή Gallery, το οποίο επιτρέπει να αφαιρούμε ή να βελτιώνουμε ορισμένους ήχους σε ένα βίντεο. Αναλύει τον ήχο στην ουσία και στη συνέχεια κατηγοριοποιεί τους ήχους όπως πλήθη, θόρυβοι, φωνές. Μετά μπορείτε να ρυθμίσετε κατά πόσο θα ακούγεται κάθε κατηγορία ήχου ή και να την αφαιρέσετε τελείως. Αν δεν θέλετε να το κάνετε εσείς, το αφήνετε στο αυτόματο και το κάνει η συσκευή από μόνη της. Να πούμε και λίγο κάτι για το AI. Ο τρόπος που λειτουργεί η AI στο S25 Ultra το κάνει πραγματικά πάρα πολύ εύχριστο, είτε είσαι αρχάριος είτε είσαι πολύ προχωρημένος στη χρήση της συσκευής. Οι λειτουργίες του κάνουν ευκολότερες τις εργασίες που ίσως έχουμε να κάνουμε, χωρίς να απαιτείται να μεταφερόμαστε από τη μία εφαρμογή στην άλλη. Σημαντικό και πολύ έξυπνο αυτό το δέσιμο AI με χειρισμό κινητού, γενικά από όλες τις εταιρείες. Τελικά που καταλήγουμε. Καταλήγουμε ότι το Samsung Galaxy S25 Ultra, παιδιά, είναι το καλύτερο τηλέφωνο Android που μπορεί κανείς να αγοράσει αυτή τη στιγμή. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν ήταν ποτέ πιο φυσική και πιο χρήσιμη και η Samsung έχει βρει έναν τρόπο να τη δέσει τόσο ωραία στο λογισμικό της, με αποτέλεσμα να μας κάνει την εμπειρία χρήσης απίστευτη. Επιπλέον, η πανέμορφη οθόνη του τηλεφώνου, το χρήσιμο S Pen, η σταθερή διάρκεια ζωής της μπαταρίας, η κορυφαία ισχύς της κατηγορίας κάνουν ένα σύνολο πραγματικά ελκυστικό και ολοκληρωμένο από μεριάς της Samsung. Επίσης, οι κορυφαίες κάμερες με εξαιρετικό zoom απλώς τα ολοκληρώνουν όλα. Παρόμοια εμπειρία μπορεί να σας προσφέρει και το Pixel 9 Pro, αλλά σαφώς με λιγότερα χρήματα, με ελαφρώς μικρότερη οθόνη και χωρίς τη γραφίδα. Ωστόσο, για όσους αναζητούν το απόλυτο τηλέφωνο Android, το Galaxy S25 Ultra αποτελεί τη μόνη επιλογή. Θεωρώ προσωπικά ότι στο κομμάτι των Android υπάρχουν πάρα πολλές προτάσεις, πολύ ικανές συσκευές, όμως η Samsung επιβεβαιώνει το όνομά της, δείχνει τα δόντια της, δείχνει τι μπορεί να κάνει και δείχνει για ποιο λόγο κοστίζει όσο κοστίζει και γιατί αποτελεί την κορυφαία επιλογή. Αυτό λοιπόν ήταν το S25 Ultra, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Για μένα προσωπικά, εάν κοιτούσα ποτέ να γυρίσω σε Android, πιστεύω ότι θα ήταν, αν όχι μονόδρομος, μία από τις κορυφαίες μου επιλογές. Έχω υπάρξει με OnePlus, με Samsung, με Xiaomi. Οι εταιρείες αυτές πραγματικά βγάζουν τρομερά κινητά. Όμως εδώ, μάλλον θα πήγαινα σε Samsung. Αυτά από μένα, παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.